Λοιπόν, ένα λαϊτάκι θα ανέβει πάνω. Το Patriot να παίξει εκεί. Θέλουμε τα λαϊτάκια να μπούμε μέσα εκεί κατευθείαν και τα άλλα τα heavy κάτω εκεί. Έτσι δεν σπάς πάνω. Ποιος? User joined your channel. Πιο δεξιά. Σπάσατε πάνω ή παίζετε, Ο Κοπίδης να πάει δεξιά πάνω. Παίζουμε ένας. Όχι εγώ μπροστά να ανέβω κατευθείαν. Λάζο δεν παίζεις. User left your channel. Άγγελος να ανέβω πάνω. Το spot εκείνο θέλω. Okay. Έλα το λαϊτάκι, έλα και τα heavy από πίσω. Τι έχουμε εκεί πέρα, heavy? Μπείτε πάνω εσείς τα λαϊτάκια, ανεβαίνετε πάνω και πουσάρουμε αυτό το μαλάκα, έλα. Και εσύ κλοπίδι πέσε κάτω και το 600 ακολουθάει εκεί πέρα. Πάμε να πάρουμε με λαϊτάκι αυτό εδώ, έτσι, τσάκ, και να ρίχνουμε φορές εκεί. Τα heavy κρατήστε λίγο άμυνα εκεί πέρα μέσα. Τι θα μας ανάψει? Τίποτα, παιδιά, όλοι κάτω εκεί είναι, έτσι, δεν το χάνουμε αυτό. Προσέξτε λίγο. Έλα όλοι πιάτο, μιλάτε λίγο, ποιον βαράμε? Το τσιφτί. Έλα Κολτσίδης, πάρτε τώρα παιδιά. Το heavy δεν μπορούμε να πούμε, έτσι. Τι πέσετε κάτω, παιδιά? Θες να πούμε. Ωραία, τώρα τα heavy βγαίνετε εκεί πέρα. Τα λαϊτάκια ήρθαν στη μούρη μας, ρε παιδιά. Πάμε να σπάσουμε κανένα light γουζού εκεί πέρα. Το τσίφτι. Βρωμιάριδες. Ολέτα το τσίφτι, ρε. Ναι ρε, εκεί ρίχνω. Δεν πρέπει να χάσουμε το άλλο το λαϊτάκι. Πάω να φάω το γουζού. Ο ένας κόλλησε, μην τον κολλάτε ρε παιδιά. Θα τον είχαμε σβήσει. Μπράβο, ρε.